Έχετε βρεθεί ποτέ σε δύσκολη κατάσταση και χρειάζεστε οδική βοήθεια? Η Παλεσβιακή Οδική Βοήθεια είναι στη διάθεσή σας 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, 365 ημέρες το χρόνο, σε ολόκληρη τη Λέσβο. Επιτόπου εξυπηρέτηση στην αλλαγή ελαστικού, στη μηχανική βλάβη, μεταφέροντας το όχημά σας στο συνεργείο της επιλογής σας. Στο τροχαίο ατύχημα. Στην απώλεια των κλειδιών. Στην έλλειψη των καυσίμων. Στην παροχή ρεύματος στην μπαταρία του οχήματός σας. Και όλα αυτά με ένα απλό τηλέφωνο στο WhatsApp 6973 234 777 ή στο 6944 928 107. Επίσης, σε εμάς μπορείτε να κάνετε συμβόλαιο οδικής βοήθειας, ώστε να είστε ασφαλισμένοι όλο το χρόνο, όσες φορές και αν μας χρειαστείτε, σε ολόκληρη την Ελλάδα. Σταματώντας να πληρώνετε κάθε φορά που χρειάζεστε οδική βοήθεια. Παλεσβιακή Οδική Βοήθεια, Σπύρος Φρατζής. Αφήστε εμάς να φροντίσουμε για εσάς.